Ναι, και εσείς θα μεταφράσετε. Ναι. Καλησπέρα σας. Είναι η δεύτερη φορά που βρίσκομαι στον ίδιο χώρο. Έχω την τιμή να φιλοξενούμε εδώ και να βλέπω για δεύτερη φορά τον καθηγητή τον Μυρολιού Μανόλοβιτ. Σωστά το λέω? Ναι. Σωστά. Και αυτό είναι ένα σημαντικό για τη φιλία που υπάρχει μεταξύ των δύο λαών. Onaka već dobro večer, pozdravlja sve, nije prvi put, on je već 2 puta ovde, poznaje mene, a poznaje i mnoge tu, želi posljediti prijateljstvo između 2 naroda. Οι Σέρβοι και οι Έλληνες από πάντα ήταν λαοί, αδερφοί λαοί, και λόγω θρησκείας και λόγω καταβολών, αλλά και όπως είπε και ο κύριος καθηγητής, πολλοί Έλληνες βρέθηκαν εδώ και σήμερα πολλοί Σέρβοι βρίσκονται στην Ελλάδα. Kaže, Srbi i Grci su uvek bili prijatelji, međusobno naklonjeni, tako je bilo, tako će biti i među Srbije i Grčke prijateljstvo postoji cvetansko. Και φυσικά δεν ξεχνάμε ότι στις δύσκολες στιγμές, πριν από 2 χρόνια, στις φωτιές που είχαμε στην Αθήνα, στην Ελλάδα, μας βοήθησαν πάρα πολύ οι Σέρβοι, τους ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Ήταν μεγάλη μας τιμή και μεγάλη μας χαρά και πιστεύω στις δύσκολες στιγμές του σερβικού λαού οι Έλληνες ήταν παρόντες. Pa kaže, bili su i srpski pesnici u Atini pre 2 godine i da su tamo osjećali o lepom toj prirodi, u tom zadovoljstvu koje su imali. Και φυσικά την φιλία μας αυτή την σφράγισε πέρυσι τον Μάρτιο, η Σλαβίτσα Πέγιοβιτς μας θύμισε με το να έρθει στην Ελλάδα σε ένα φεστιβάλ που έγινε για την ειρήνη, The Language Beyond Border, η γλώσσα ενώνει τους λαούς. Kaže, ima jedan festival u martu mesecu koji govori o miru i prijateljstvu među narodima sveta. Tako da je bila i Slavica. Η μία μέρα ήταν στην Αθήνα και η δεύτερη μέρα ήταν στα Καλάβρητα, στην ιδιαίτερη μου πατρίδα. Είναι μια μαρτυρική πόλη που στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, στη γερμανική κατοχή, χάθηκαν 1.300 ψυχές από τους Γερμανούς. Kaže, i ona potiče iz tog mesta Karlavrica, to je i njen Zdravičaj, tamo gde su inače i Nemci bili surovi tako u vreme rata. 1200, no? Da, je bila surova. 300. Da. Surovo su se poneli prema tamošnjim stanovništvu. Και ήταν μεγάλη μας τιμή που βρέθηκε η Σλαβίτσα μαζί μας και μας τίμησε τον τόπο μας. Σήμερα όμως, εκτός από τη Σλαβίτσα, θέλουμε, κύριε καθηγητά, να σας απονείμουμε αυτό το μετάλλιο, το οποίο είναι ένα περιστέρι, έχει ένα περιστέρι που είναι φτιαγμένες οι λέξεις ειρήνη, peace. Είναι γραμμένο όλο το περιστέρι με τις λέξεις peace. Ima jednu medalju, ja mislim za mene, da je na njemu golub koji simboliše mir. Έτσι επισφαγίζουμε αυτή τη φιλία και απέταση και καθιστάει μεγάλη μας τιμή. Ευχαριστώ. Πάρα πολύ. Είναι μεγάλη μας τιμή. Και όχι μόνο, γιατί εδώ γνωρίσαμε και άλλους φίλους και από τη Ρουμανία και από την Ισπανία και από την Πορτογαλία και από το Μοντενέγκρο και ευχαριστούμε όλους εσάς για τη φιλοξενία σας. Σλαβίτσα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι μεγάλη μας τιμή. Kaže, zahvaljujem svim pesnicima iz Crne Gore, iz Rumunije, iz Rumunije, iz Portugalije i posebno Slavici kao domaćinu koji organizator. Έτσι λοιπόν η ποίηση ενώνει τους λαούς ανά τη γη. Σας ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Zahvaljujem svima lepo, a posebno gostoprinstvu koje je ovdje doživjelo. Ali sada poezija. Neka poezija, a mi čitamo na srpskom. Tora i ne poezija. Poetry, ali